να ρωτήσω την Μελίνα για ποιο λόγο ούτε στη συνέντευξη του Χρήστο Τολισσέα, ούτε στον Νίκο χθες, την ερώτηση ποιον θες για νικητή, δεν απαντάς. Ποιον θες για νικητή? Εσύ ποιον θα ήθελες? Εγώ δεν έχει σημασία. Εσύ ποιο, το θέμα είναι εσύ που τους έχεις γιατί ζήσει από μέσα. Γιατί σε φέρνει αυτό σε άβολη θέση? Με φέρνει σε άβολη θέση γιατί έζησα όλη αυτή την κατάσταση από μέσα. Ξέρω τα παιδιά έναν-έναν και δυσκολεύομαι πάρα πολύ. Δεν το αξίζουν δηλαδή να είναι εκεί, να πάνε στον τελικό κανένα? Δεν το αξίζουν. Σίγουρα κάποιος θα κερδίσει, αλλά... Δεν εκτιμάς κανέναν από τους εναπομείναντες μέσα στο παιχνίδι? Είναι... Εκτιμώ τον κάθε ένα για το πόσο διαφορετικός είναι, αλλά δεν θα ήθελα να δώσω κάποιο όνομα. Θα ήθελες να δώσεις μία λέξη για τον κάθε παίκτη? Να σου λυπώ τα ονόματα έτσι πως έγιναν οι ομάδες για τη Σταυρούλα. Μία λέξη που τη χαρακτηρίζει σύμφωνα με το όσο έχεις ζήσει εσύ. Μία μόνο? Ναι, και περισσότερες. Μία λέξη μόνο. Είναι λίγο δύσκολο αυτό τώρα που μου βάζεις, μόνο με μία λέξη. Γιατί μου έρχονται τώρα εικόνες και πράγματα που έχουν υποθεί, οπότε... Το πρώτο που σου έρχεται στο μυαλό. Ναι. Για να καταλάβουμε γιατί δεν θες κάποιον νικητή. Για νικητή. Η Σταυρούλα λοιπόν είναι για σένα... Λίγο... Δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Λίγο εριστική θα έλεγα. Εριστική. Ο Σάκη, πολλές φορές, ναι, εκδήλωνε έτσι διάφορα άσχημα συναισθήματα για όλους τους υπόλοιπους. Ο Σάκης. Ο Σάκης είναι σαν να παίζει κρυφτό. Είναι διπλωμάτης. Κρύβεται πάρα πολύ, συγκρατημένος. Ο Βασάλος. Ο Βασάλος... Θα κάνω αυτό. Ναι. Η Μαριαλένα. Η Μαριαλένα είναι πολύ έντονη. Έντονη. Ο Μάριος Πρίαμος, που είστε και από την Κύπρο και οι δύο. Ο Μάριος ο Πρίαμος είναι ο τρελοκύπριος. Γιατί δεν είπες το Μάριος που με γεννήκη του? Θα μπορούσε να τον πω. Αλλά θα ήταν ο λόγος μόνο επειδή είμαστε από το ίδιο νησί. Αυτό δεν είναι λόγος. Φορές που έπρεπε να με υποστήριζε, αισθανόμουν ότι θα έπρεπε να είναι δίπλα μου, δεν το έκανε, οπότε... Δεν το έκανε. Γενικά κρατούσε πολύ ουδέτερη στάση. Πάρα πολύ. Έμειναν τρία ονόματα. Ο Μπόγδανος, η Στέλλα και ο Νίκος Μπάρνης. Ο Μπόγδανος είναι η λίστα με τα ψώνια. Το μάθαμε, ναι. Πια μάλιστα. Κανονικά θα πρέπει να τον ογκώτσεις, ε! Και όχι ο Ηλίας. Να τα λέμε κι αυτά. Η Στέλλα. Η Στέλλα. Η Στέλλα είναι το άτι. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο. Έτσι τη φωνάζουν από την αρχή, νομίζω, του παιχνιδιού. Και ο Νίκος Μπάρτζης. Ο Νίκος Μπάρτζης είναι... αυθεντικός, θα έλεγα. Α, είσαι η μόνη που δεν θα βρει στο τελευταίο διάστημα την κουβέντα. Καλά, μπορεί να συμβαίνει και άλλα. Αν ήταν, θα τον είχε βγάλει και νικητή όμως, Νίκο μου. Τα λέει έξω από τα δόντια, νομίζω. Εγώ καλύφθηκα. Εσύ είσαι χορεύτρια. Και πώς εργάζεσαι στην Κύπρο? Εγώ έχω τελειώσει γυμναστική ακαδημία με ειδικότητα ορχιστική και έχω σμίξει τη γυμναστική και το χορό. Και είσαι δασκάλα ουσιαστικά. Μάλιστα. Και έχεις κοριτσάκια... Και αγοράκια, και μικρά και μεγάλα. Τι ωραία! Αυτό που φοράς το λαιμό σου είναι από το παιχνίδι κάτι. Μάλιστα. Α, ωραία. Και το δαχτυλίδι. Έφερα μία νότα. Έχεις μαζί στο Survivor, επάνω σου. Ναι. Κουβαλά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μελίνα μου. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή επιστροφή. Όλα τα καλά εύχομαι. Να είστε καλά.